Παίξε, σε παρακαλώ, παίξε. Μαλάκα, παίξε. Τι είναι αυτό, ρε. Πάρε μαλάκα. Διαλύσου. Ναι ρε φίλε. Σπάει, σπάει. Ναι. Μπράβο! 2.500 το μικρότερο ψάρι, πάμε. Ναι. Πάμε. Ωραίο. Πάμε! 12 σπίρς, πάμε! 2 ακόμα. Ωραίο. 3.700 σφινιές, 2 φαραώ. Ωραίο. Μαλάκα, 5.000 το μικρότερο ψάρι μέσα. Πάμε! Δώσω. Παίξε! Φαραώ! Έναν ακόμα και έσπασε. Δούσω να σε παρακαλώ. Φαραώ! Πάμε! Κλεοπάτρα! Φαραώ! Πόσα είναι! Κλεοπάτρα! Φαραώ! Φαραώ! Τσιλ! Πάμε! Όλοι όρθιοι! Με φρένο! Με φρένο, Φαραώ! Πάμε! Πόσα είναι! Το μεγαλύτερο win μου είναι, πάμε! Δώσ' το να σε παρακαλώ! Φέρ το φρένο! Πάμε! Τσιλ! Max win! Max win! Max win! Ναι! Μαλάκα, 12.500 το ψάρι που θα πάμε! Ναι! Φαραώ! Ήρεμα! 170.000 ρε! Χωρίς βοήθεια και φρένο! Ένα hit το χρωστά στο Βένε! Στο Βένε! Στο Βένε! Yeah! 200.000 bro. Τσιλ! Μπρουξάρα! Αυτά είναι νίκες! Τσιλ! Έχεις κάποιο παράπονο? Κάντε το screen! Δείτε το στα ξαδέρφια, στους φίλους, στα αδέρφια σας, όλα παντού! Το μεγαλύτερο win. Θέλουμε τουλάχιστον 3 κάπα, μάγκες μας έφαγε ήδη 3 κάπα, έτσι, για να το βάλουμε. Τραωράκι μου, μπράβο. Και παίξει, η μεκάρα μου το αφήνω πάνω σου. Κάνα το κουστάρεις. Φρένα το ένα το άλλο πάνω σου, όλα. Πάμε. Ωπα ρε, μάγκες τι κάνει? Μάγκες, ένα για να πούμε επί 2 στο 180 ευρώ bet. Κάνε τα μαθηματικά σου, αγάπη μου. Δεν χρειάζεται καν να τα κάνεις γιατί είσαι γυναικάρα κουκλάρα θεά. Πάμε ρε ομάδα. Ομαδάρα, φρένο. Δώσ' το. Βάλε με στο επί 3, σε παρακαλώ, αγάπη μου, στο επί 3, σε παρακαλώ. Μπράβο ρε. Πάμε ρε ομάδα. Μάγκες, θυμαστείτε και παίξε. Μπράβο ρε αγάπη μου. Μάγκες. Πάμε για έργο, να ξέρετε, πάμε για έργο. Απ' την γυναικάρα μου είναι αυτό. Παίξε, έναν ακόμα. Ναι ρε φίλε. Επί 3 ομάδα, δείτε ποσά, 10.000. Πα. Οπα, κάτσε καλά. Καλά μη φέρει. Μάγκες μην πει επί 10. Μιλάμε για πάρα πολλά, να ξέρετε. Πληρώνει η γυναίκα σου. Εγώ το βάλα και φέρω γυναίκα. Πάμε. Δεν πειράζει, θέλουμε 3 για το 5 μάγκες. Έστω να πληρωθούμε και στο επί 3, θα με νοιάζει. Πάμε. Πάμε, αμπίγε παιδίκα. Μίλησε. Πόπο μάγκες τι κάνει. Θέλουμε 2 μάγκες, θέλουμε 2 και πάει επί 10, να ξέρετε. Μεγαλύτερη μου νίκη. 32 κάπα είναι μεγαλύτερη μου νίκη. Σήμερα τη μεγάλος. Ναι ρε φίλε. Πάω για τη μεγαλύτερη μου νίκη, μάγκες σήμερα. 32 κάπα ήταν η μεγαλύτερη μου νίκη μέχρι σήμερα. Πάμε. Σε παρακαλώ. Ναι ρε φίλε. Ναι ρε φίλε. Πάμε ρε ομάδα. 11.000 είναι αυτά. Και παίξε. Φέρτα. Και πάει επί 10 τώρα. 50.000 ευρώ και πάει επί 10. Χωρίς φρένα το επί 10 αγάπη μου. Χωρίς φρένα. Να παίξει μόνο. Πάμε. Άμα θες βάλα. Γυναικάρα μου. Και παίξε! Και πάρε και δώσε με και ξεχασέ με! 56.000 ευρώ! Ο Λούντα είναι! Εγώ είμαι Λούντα και γιατρός!
Τα φρούτα τώρα προσοχή. Ο Λούτα με κολόπεδα 118 χιλιάρικα 440 ευρώ 141.000 ευρώ παρασέ. Και το κλείσιμο Γεωργίτσα εδώ. Meanwhile. 10-80. Τεσσάρις είναι σκάβα. Μάγκες παίζουμε πολλά εδώ, παίζουμε ρίσκο. 75.000 ευρώ ψάρι. Φρένο. Για παίξε. Κάνε ρε μαλάκες. Απίστευτο. Για πάμε μάγκες. Άμα πάει αυτό επί 20 πήγε. Ξανά, κάνει. Δηλαδή όχι μόνο αυτό. Δεν είναι γνωστός μόνο. Το τους γαμάω κιόλας. Να πεις ότι ήμουν άσχετος, δεν είχα ιδέα, ξέρω εγώ, δεν ξέρω τι κάνουν τα φρούτα και να κάνω χαβαλένια, αλλά εδώ πέρα τρεχαρτάει το τσατάκι μέσα. Πες μου ωραία ρε. Κατάλαβε. Το φαίνεται το μεσημέρι τους γάμισε κάπου. Μαλαγαμάται είτε η σιλόσα. Δεν χάνει, δεν ξέρω να μην το πάρει χαμπάρι. Δύσκολα χάνουμε πλέον. Γιατί εντάξει έχουμε μάθει βέβαια, αλλά ρισκάρουμε. Αλλά τελευταία στιγμή το γυρνάμε. Ρισκάρουμε. Δεν είναι ότι βλέπετε να βάλετε το stream. Μπες στο επίσης 20 τώρα και θα κλάψει όλη η Ελλάδα από φρένο. Αυτό το φρένο δεν αξίζει 1000 άτομα. Ένα ψαρά, φρένο. Αι γάμισου. Παίξτε τώρα στο επί 20. Παίξτε τώρα στο επί 20. Για πάμε. 12 σπινιές. Ένα hit θα κάνει. Ένα hit και πήγε από το σπίτι. Πάμε. Ένα hit κάνει. Ένα hit. 30 ευρώ ψάρι, πάμε. 150 ευρώ ψάρι. 150 ευρώ ψάρι, πάμε. Φρένο. Κάτω! Ήρεμα! Από 500 ευρώ! Πόσο γράφει το κοντέρ! Πόσο γράφεις! 55 χιλιάρικα από 500 ευρώ! Κάτω! Μου βαράει τα κόκκινα ρε φίλε, τα μπλούτσινα, άσε, βάρα, μπράβο. 2.800 το πήραμε, μάγκες. Μπράβο ρε μαλάκες, 3 μας είπαρες. Για κάτσε λίγο. Αν φέρει ρισπίνες θα σε πάμε. Παίξε σε παρακαλώ. Έλα. Καλησπέρα Τζον μου, καλησπέρα Λεβέντη μου. Βαλέδες. Μπράβο ρε. Για πάμε. Μαλάκα τι κάνει. Πρέπει να βάλεις χάσει έπλο χρυσό. Σε παρακαλώ. Μπράβο ρε. Λίγο ακόμα. Θέλει άλλες 2 σπινιές μάγκες. Έλα βρε. Δεν το χίταρε κάνε μαλάκα. Οπα! Άση. Σε παρακαλώ. Μπράβο ρε. Πέφτω κι αυτό σε παρακαλώ. Βάλες. Σε παρακαλώ. Ναι. Εγώ πλέον 2.000 ευρώ. Θέλω μωρό. Παίξε. Μαλάκα ζαλίστηκα μπρο. Παίξε. Ζαλίστηκα πίστευτο τι έκανε. 45.000 ευρώ. Πλήρωσα γιατρέ. Πέσει. Μαζί. Μαλάκα. Μαζί. Μαλάκες. Μαλάκα ζαλίστηκα Θα πάρουμε πολλά λεφτά. Να την πρώτη. Να σου καεί. 3, 2, 1, go. Μπράβο. Αυτό είναι τέλειο ρε, αυτό είναι τέλειο script τώρα, δεν γίνεται. Δεύτερη wild και έσπασε. Έμεινε. Άση, full με νάτσι. Όπα. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Καλό! Στέφανε Μαξ! Μαξ! Το Βένε είμαι ρε! Ο Βένε! Chill! Μαξ! Το πίστεψα! Το πίστεψα!